Καλά είσαι, μπρο. Πού είσαι? Καλά, καλά. Εγώ πίζουμε όνομα. Δεν είσαι με εμάς, παίζουν τη φίλη της πες πρόβλημα. Γιατί έχουμε fucking πέσει ρε φίλε, πάμε λίγο, πάμε. Πάμε. Θεσσαλονίκη. Μαύρο παντελόνι και γυαλί για να ταιριάζει. Μαύρο το τσαντάκι, τα παπούτσια μου είναι Nike. Ούλτρα σπορτ, ούλτρα σπορτ. Τα πακατεχάκι με το μπροστό μηχανάκι. Γαμημένα. Με κάνουν να σηκώνω χρήμα. Ήμουν στάρ από πάντα, δεν το αρνείται καμία πουτάνα. Στα 15 τους έπαιζα μπάλα. Στα 19 μου δεν έχει καπλάκα. Στα 28 θα με μέσα στην μπάλα. Αυτοί δεν παίζει να βγάλουνε φράγκα. Με τους ειρήκα τα πίνω του μένα. Λείπεις απ' τη φάση, δεν λυπούνται μήνα. Έχασα το μέτρημα, τα γάρα στην Αθήνα. Γάρα στην Αθήνα. Γάρα στην Αθήνα. Έχασα το μέτρημα, τα γάρα στην Αθήνα. Όλοι ο κόσμος παίρνε χάπια. Νομίζουν είναι κομμωδία. Πες μου πότε είναι τα αστεία. Σε τρώνε η δική σου λάλη. Ανοίξτε όπως είστε. Παντό θα πάρει. Ο Γκόφαν το σώμα δεν γυμνάζει. Το μύχη ανεβάζει. Το βλάκα κατεβάζει. Ο Γκόφαν ποτέ δεν τραγουδάει. Στα τράξα που μιλάει. Όπως θα περπατάει. Σε αυτό, όμως το ξέρω πως δεν θα τη βρούνε. Ψάχνει αγάπη σε ένα μισό. Θέλει να κάτσει μαζί να το πιούμε. Πάρ' το κομμάτι μου και πιες το μόνη σου. Ελπίζω τότε να βγεις από το τούνελ. Δεν έχω χρόνο για ροσταριλί και τρέχω πάνω κάτω σαν να μου να ούτε στο πλέ. Μπέμπε, γιατί κάνα σου μιλά. Έχω φίλους στην Αθήνα. Δεν μπορούν να καταλάβουνε τι κάνω, μου τη δίνω. Με λένε πρέσα κι πίνω εξ. Με έχει πάρει σκέφτεται μόνο το σεξ. Μου θέλουν ράπες και κοιτάω τα DMs. Προσεχώ τα χέρια μου δεν βάζω υπογραφές. Διάβασα πολλά και ποντώθεις. Είμαστε εδώ ακόμα. Δεν ακούω τίποτα. Είμαστε εδώ. Πάμε να ξυλάρουμε λίγο για να ξαναπάρουμε μπρος μετά, λοιπόν, ρίξτε. Μίλι ροκ, μέσω κλαμπ απλά χορεύω. Βλέπω με κοιτάει, αλήθεια καταλαβαίνω. Έλα στο τραπέζι, αλλά στο σπίτι δεν σε παίρνω. Έβαλε τον τρακ στο πάρτι, βάλ το πάλι. Κολλή του θέλει φράγκα, δεν έχει χρόνο για σάρι. Με κάποια βάζω σήματα, δεν θα πάρω αμάξι. Έχω πείσει στην ομάδα πως κάνω σουέλ. Πατάω το γκάζι, όχι το πες. Θέλω 10 στο καρπό μου όμως δεν με λένε πες. Τόσες πάντες με κοιτάνε, αλλά δεν είμαι οκ. Baby, δώσε μου τα benefits χωρίς να είμαστε friends. Hey, δώσ' τα πάλι, δώσε μου κεφάλι. Δεν φταίω που σε αγάπησα. Βλάκα θα με φτιάξεις, πες το ζήτα ως ταμείο. Πάντα θες αμάξι και μη θέλεις. Έχω δει τι παίζει, αποφεύγω μέσα το μέση. Θέλουν να μας κάνουν ελεύθεροι. Είναι άνεργοι, δεν δουλεύει, baby θέλει προσοχή. Σαν ράπερ που έχει πέσει, Γκόχαν κυνηγάει τυρί. Αυτοί το τρώνε στο κατσέλι. Άμα τρακ γίνει χρυσό, πρώτα θα πάρω στον Ριχάρδο. Γάμισε το γραφείο, το χανί το άπλα θα πάρω. Και ρούχα που θα αγοράσω, αυτοί κοιτάνε όλοι εμένα, λένε στο παιδί ποντάρω. Ποιος
μάτι τις τάσεις. Με νοιάζουνε μόνο οι πράξεις. Είπα να έρθω στο σπίτι, λίγο πριν έρθηκαν οι διατάσεις. Φέρθηκανε μια παύση στα δυτικά και το ζούσα παράνομα. Ήμουνα με τη δικιά μου καθώς στο νησί παρακύλα με κάβουρα. Ήμουνα μαζί με στόλων πάνω στο αεροπλάνο, τη λότα κατάφερα. Ήμουνα με κοχανίτο και βγάλω και στα το περίμενο. Wake and make η φάση δεν θα πέσει και να το ήθελε. Έχω βρεθεί σε μέρη πιο που πάω να τους μας έξερε. Όποιος κράζει το team μετανιώνει πάντα κοιμήθηκε. Έχω πάρει για κάτι βλάκες με μομάρ που τους λυπήθηκε. Τι λύθηκε, φτάνει για σένα. Ήμουν στο πάρκι να πάτησε πίνα που καλιά ήταν γερασμένα. Ήμουν απάνη στο άτο, επίνα τσιγάρα, πετούσα στη σέτα. Ήσουν απάνη στο στούντιο και παίρνες ιδέες, κοιτώντας σε μένα. Δεν μιλάω για χαρτάκια, προτσεκόλα. Προτσεκόλα, προτσεκόλα. Δεν μου πούνε πως θα έβαλα, θα χαλάσει όλα. Ακούω το πιεστείο, με για ψώνια. Την είχες για άραβο, ενώ ήταν μια καρκάλα. Κάτι μαρά, τη φορτώνανε στο κάρ. Δεν ξέρεις τι σε τάμ. Σαρατμένη πίνω μέλι, πίνω κους Αφγανιστάν. Σε φωνάζουνε ζητιάν και εσύ νομίζεις είσαι ο Μάριο. Γιατί μου το παίζει κάτω. Δεν είναι κάτω, αφού δεν είναι ρε. Είμαστε εδώ ρε! Την είχες για άραφωνα ενώ ήτανε καρκόλα. Ζέτα μες στο κλαμπ, δεν μιλάω σε κανένα. Την είχαμε στο σμαρτάκι μπρο, δεν ήτανε με σένα. Σαν μελάνι μες